Στοιχεία για το κάπνισμα που είναι επίσης ανησυχητικά για τη χώρα μας. Τα δημοσιοποίησε η Eurostat, είναι στοιχεία του 2019 και έχει να κάνει με τα ποσοστά των ατόμων που καπνίζουν καθημερινά. Πόσοι ημερήσιοι καθημερινοί χρήστες υπάρχουν στις χώρες Ευρωπαϊκής Ένωσης. Στην κορυφή βρίσκεται η Βουλγαρία με ποσοστό 28,7%, ακολουθεί η Ελλάδα με 23,6%, Λετωνία 22,1%, Γερμανία 29,9%, Κροατία 21,8% και η Κύπρος βρίσκεται στην έκτη θέση της κατάταξης 21,3% και στα πολύ χαμηλά η Ιρλανδία 13,8%, Δανία 11,7%, Πορτογαλία 11,5%, Λουξεμβούργο 10,5%, Φιλανδία 9,9%, ενώ στη Σουηδία μόλις 6,4% του πληθυσμού της χώρας καπνίζει, την ώρα που ο μέσος όρος της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι στο 18,4%. Πάμε να δούμε ποιοι είναι τα φουγάρα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Οι Βούλγαροι με 12,9% καπνίζουν περισσότερα από 20 τσιγάρα την ημέρα. Ακολουθεί η Κροατία με 11,6%. Η Ελλάδα με 10,8%, η Κύπρος βρίσκεται και πάλι ψηλά στην τέταρτη θέση με 9,7% του πληθυσμού να καπνίζει περισσότερα από 20 τσιγάρα ημερησίως. Η Πολωνία στο 8,6% και η Ευρωπαϊκή Ένωση ο μέσος όρος πολύ πιο κάτω στο 5,9%. Να πούμε πως κάτι για το τσιγάρο είναι μια κακή συνήθεια που φαίνεται να αφορά κυρίως περισσότερο, να το πούμε έτσι, τους άνδρες. Καθώς στην Βουλγαρία το 37,6% των ανδρών είναι καπνιστές, στην Λετωνία το 34,4%, στην Ρουμανία το 30,6%, το 30,1% των ανδρών στην Κύπρο, στην τέταρτη θέση πανευρωπαϊκά καπνίζουν και η Ελλάδα στην πέμπτη θέση με 29,9%. Και πάμε να δούμε τώρα για τις γυναίκες που είναι καθημερινές καπνίστριες. Οι περισσότερες καταγράφονται και πάλι στην Βουλγαρία με 20,7%, στην Κροατία με 19,2% στη δεύτερη θέση, το 18,6% των Γερμανίδων καπνίζει. Στην τέταρτη θέση είναι η Ελλάδα με 17,9%, ενώ η Κύπρος βρίσκεται πολύ πιο κάτω. Οι γυναίκες στην Κύπρο φαίνεται πως δεν καπνίζουν τόσο πολύ. Στην 16η θέση με ποσοστό 12,8%, πολύ πιο κάτω και από τον μέσο όρο της Ευρωπαϊκής Ένωσης στο 14,8%. Μάλιστα. Λοιπόν, να χαιρετήσω τον πρόεδρο της Αρχής Αντιμετώπισης Εξαρτήσεων, τον Δόκτωρ Χρήστο Μινά. Καλό μεσημέρι, γιατρέ. Καλό μεσημέρι, κύριε Σάβα. Λοιπόν, επειδή τα είπαμε αριθμητικά, εγώ θέλω να εστιάσω μαζί σας στις νέες τάσεις που κυρίως αφορούν και τους νέους μας. Ενώ πέραν από το συμβατικό τσιγάρο, τώρα είναι νέα τάση και δείχνει, το είδαμε και στα δικά σας στοιχεία. Επιλέγουν αυτά τα με ατμό τσιγάρα ή τα ηλεκτρικά. Ναι. Καταρχήν, να μου επιτρέψετε, χωρίς να σας ταλαιπωρήσω, να αναφερθώ και για το συμβατικό τσιγάρο. Θα πω γενικά ότι η Eurostat είναι το υπεύθυνο γραφείο για τη στατιστική και την έρευνα της Ευρωπαϊκής Ενώσεως, η οποία παρέχει έρευνες και συγκριτικά στοιχεία όχι μόνο μεταξύ χωρών, αλλά και περιοχών. Ναι. Έτσι θα πούμε γενικά ότι περίπου το 18-19% των Ευρωπαίων άνω των 15% είναι καθημερινοί καπνιστές τσιγάρου, με το 6% να καπνίζει, όπως είπατε, πάνω από 20 τσιγάρα ημερησίως. Ναι. Τώρα, και μιλάμε, επειδή δεν έχουμε Κύπρο πολλή ώρα, δυστυχώς, καθυστερήσαμε. Ναι. Πάμε σε αυτά που δεν είπαμε μαζί. Θα πούμε στα δικά μας. Ωραία. Λοιπόν, θα πούμε ότι όσον αφορά την Παγκύπρια έρευνα γενικού πληθυσμού, 4 στα 10 άτομα αναφέρουν ότι καπνίσαν τον τελευταίο μήνα. Το 9% καπνίζει πάνω από 20 τσιγάρα την ημέρα, και η μέση ηλικία έναρξης ήταν τα 18 χρόνια. Mm-hmm. Τονίσουμε δε ότι το 50% επιζητεί τη διακοπή του καπνίσματος. Κάποια ηλικία και μετά αντιλαμβάνομαι αυτό για ακριβώς τη διακοπή. Όσον αφορά, συνήθως μετά τα 45, 40 με 55. Όσον αφορά τους μαθητές, 7% ανέφερε καθημερινή χρήση του συμβατικού τσιγάρου κατά το τελευταίο μήνα. Το ποσοστό αυτών βρίσκεται σε μειωτική τάση σε σχέση με τα τελευταία χρόνια, που είναι περίπου 14% για την Κύπρο γενικά κατά τον τελευταίο μήνα, σε σύγκριση με το 20% της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αλλά αν πάμε στην πολύ σωστή ερώτηση που θέσατε όσον αφορά τους καινούριους τρόπους καπνίσματος, δηλαδή το ηλεκτρονικό τσιγάρο, το ποσοστό από 14% ανέρχεται στο 23%, που είναι πάνω από τον μέσο όρο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Να. Έτσι, η καθημερινή χρήση αγγίζει το 5% έναντι 3% από τους μαθητές μας.
Τώρα, γιατρέ, αυτό που θέλω να μου πείτε είναι για το ηλεκτρικό τσιγάρο, για τον ηλεκτρικό τσιγάρο και για, για τον αργυλέ, που θεωρούν, μάλλον ενδεχομένως και λανθασμένα, ότι είναι λιγότερο επιβλαβές από το συμβατικό τσιγάρο. Ισχύει αυτό ή δεν ισχύει? Αυτό είναι λανθασμένη αντίληψη και πρέπει να τονίσουμε ότι μπορεί το άτμισμα και η καύση του τσιγάρου που είναι τα ηλεκτρονικά τσιγάρα να διαφέρουν σε διάφορες μορφές όσον αφορά την καύση της πίσας και να υπάρχει μόνο νικοτίνη, αλλά και τα υγρά σκευάσματα του ατμίσματος συνήθως μπορεί να περιέχουν πολλές τοξικές ουσίες και αποδείχθηκε ότι μπορεί να προκαλέσουν σοβαρή πνευμονική βλάβη. Όσον αφορά τον ναργιλέν, θα πούμε ότι είναι καπνικό προϊόν και δεν επιτρέπεται η πώληση του ούτε το σερβίρισμα κάτω των 18 ετών. Η ευρεία χρήση του στην Κύπρο μπορεί να συνδέεται με κουλτούρα αναψυχής, μίμησης, σχέσεις με τη Μέση Ανατολή και ομαδικό κάπνισμα σε παρέες. Είναι αυτές αντιλήψεις και μύθοι ότι είναι λιγότερο επιζήμιος και ενθαρρύνει την πειραματική κατανάλωση από τους νέους. Και θέλω να τονίσω κλείνοντας ότι ο ναργιλές δεν φιλτράρεται ο καπνός από το νερό τις τοξικές ουσίες και περιέχει πίσα, μονοξίδιο του άνθρακα, βαρέα μέταλλα και καρκινογόνα χημικά. Πρέπει να πούμε ότι ούτε είναι λιγότερο τοξικός από τον καπνό του συμβατικού τσιγάρου και ενέχει τον ίδιο κίνδυνο και για τους παθητικούς καπνισμές όπως το παθητικό κάπνισμα από τα συμβατικά τσιγάρα. Μάλιστα. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πολύ.